Γεια σας παιδιά, σημερινό βίντεο έχουμε Roblox. Περιμένετε. Ωραία, το είπε ένα παιδί, μισό θα σας πω. Ο Ραφαήλ, μισό λίγο να... Μισό. Λοιπόν, με είπε να παίξω Χάλα, αλλά δεν θυμάμαι μετά τι με είπε. Οπότε εμείς θα διαλέξουμε ένα. Λοιπόν, αρχικά κάντε ένα like και ένα εγγραφή. Είμαστε πολύ κοντά στους 20 εγγραφές. Πάμε. Και θα... Ποιο να παίξουμε? Αυτό λένε ότι το έχουν παίξει. Ποιο να παίξουμε μάγκες? Έχει πολλά και διάφορα. Στην αρχή σκέφτηκα να παίξουμε Granny Roblox, αλλά δεν λέει, είναι σαν παιδικό. Να παίξουμε λίγο αυτό, λέτε, πώς είναι? Η βλακεία είναι. Ας παίξουμε αυτό πώς είναι? Εντάξει. Και κάμια μέρα θα βάλουμε λεφτά σε παιχνίδια. Σε διάφορα παιχνίδια. Ακόμη και στο Roblox θα βάλουμε. Βασικά το Roblox δεν αξίζει, διότι θα έχεις... Απλά θα κερδίσεις να έχεις καλά skins. Δηλαδή καλά φορέματα. Λοιπόν μάγκες. Πάμε τώρα. Πού πάμε? Τι? Ναι, και... πηγαίνω στο σπίτια. Αφού το βάλω. Δεν μπορώ να κλέψω. Καλά. Γεια σου φίλε μου. Θα μου δώσεις λεφτά? Μου έδωσε. Γεια. Τι κάνουμε? Δώσε με άλλα 10 ευρώ. Ένα σου. Και στην καβάλω. Πάμε να μάθουμε λεφτάκια. Γέλα μα τα φαγή. Ευχαριστώ ρε. Ευχαριστώ. Κολοκύθα. Δεν μπορούμε να την πάρουμε. Πάμε να κλέψουμε σειρά. Αυτό δεν μπορεί να είναι αυτή βασικά. Πήγαν σε σπίτια. Ωραία, τρέχουμε τότε να πάμε σε κάποιο. Πάμε σε αυτό. Πώς μου το πήγα? Και λέω μα φαγή. Γεια σου. Σοβαρά μιλάς? Λογικά μου τα έριξε. Θα πάμε. Μισό. Τι είναι αυτό? Ψηφιστείτε να το ξαναχτυπήσουμε. Ωραία. Ψηφίζουμε. Πήγαμε στο κάτι. Μάγκες. Πήγαμε σε ένα σπίτι αλλά 2 φορές. Λοιπόν πάμε γρήγορα που είναι έχουν άλλοι. Υπάρχει. Γεια σου φίλε μου. Ναι, αλλά μου τα δείχνεις κάτω. Μάγκες, θα έχουμε να φάμε μπόλικο. Αρχικά κάτε και μια γραφή βασικά το Ραφαήλ Παπά. Νομίζω ότι κόπηκε το βίντεο σε μια φάση. Αυτά δεν μ' αρέσουν. Ψηθείτε να πάμε σε κανένα μαγαζί. Οπότε, εκεί από ό,τι κατάλαβα είναι ένα μαγαζί. Ολοκληρά. Πάμε προς τα δω και μετά πάμε. Εγώ θέλω πιο πολύ φανταστεί να μας δίνει μηχανάκι. Γεια σου. Ναι, θα με δώσεις τα λεφτά? Μωρή. Καλό βράδυ.
Μάγκες, δεν μου δίνει κάτι καλό. Μου δίνει κάτι βλακίες. Τι πάτσα. Τι πάτσα. Δεν θέλω να πω. Τι πάτσα. Τι να γράψω. Όχι να γράψω. Πώς φεύγει αυτό τώρα η βλακία. Ό,τι να έγραψα. Αυτό θα μείνει για πολύ. Καλά. Θα τις πάω στα λεπτά από πίσω. Δείτε να αλλάξω skin. Έτσι το πας. Έτσι το πάω κι εγώ. Γεια σου. Μάγκες! Όχι, είμαι full. Είμαι full. Πάμε τώρα σε κανένα μαγαζί. Ναι, δεν μπορούμε κάτι να κάνουμε, ξέρεις. Στη τσάντα μου. Να το βάλω στη τσάντα μου. Το βλέπω και ζηλεύω. Να πιω σου. Άντε χεστήκτε από εδώ, σιγά μην βάλω λεφτά. Ρε φύγε ρε μα. Όπα, πες μου τι είναι τώρα με Robux. Είπα άλλη στιγμή θα... Τι είναι τώρα, τι να βάλω.